παρέα, γεια σας. Σήμερα κανονικά είχα να πάω σε ένα γάμο. Εχθές πήγα, χτενίστηκα, έφτιαξα τα μαλλιά μου, έκανα τα ποτέ μου και γυρίζοντας στο σπίτι ο Ανδρέας είχε 38 και 8 πυρετό. Αυτό σημαίνει βέβαια ότι δεν υπήρχε περίπτωση να πάμε στο γάμο, να κολλήσουμε και τους άλλους ανθρώπους. Και έτσι σήμερα έμεινα πίσω μαζί του. Γενικά τις τελευταίες μέρες του χρόνου που περνά, σχεδόν όλα τα σχέδια τα οποία έτσι είχα κάνει, ένα-ένα ακυρώνονται. Δεν σημαίνει ότι δεν περνάμε καλά, δεν σημαίνει ότι όμορφες ευκαιρίες δεν δημιουργούνται, αλλά τα σχέδια που έτσι είχα κάνει για αυτές τις μέρες των διακοπών μέχρι στιγμής δεν έχουν πάει όπως είχαν προγραμματιστεί. Και η αλήθεια είναι ότι αυτό για μένα είναι ένα από τα χειρότερα πράγματα που μπορούν να μου συμβούν. Δηλαδή το να μου αλλάζουν τα σχέδιά μου. Κυρίως με ενοχλεί πάρα πολύ όταν χαλάνε τα ωραία πλάνα που έχω κάνει. Ή αυτά τα οποία έτσι από καιρό σκέφτομαι, προετοιμάζομαι για αυτά, μετράω τις μέρες, παλιότερα το έκανα αυτό πάρα πολύ. Γενικά πάντα κάτι μετρούσα. Καθώς τα χρόνια έτσι περνούσα και καθώς τα χρόνια περνάνε, τα πράγματα τα οποία περίμενα ήταν εκεί πιο σημαντικά από τις καλοκαιρινές διακοπές. Πολλές φορές απαιτούσαν πολύ προσωπικό κόπο, πάρα πολύ προσπάθεια και όταν αυτά τα σχέδια τελικά δεν ευωδώνονταν ή ματαιώνονταν, εν ολίγης η ματαίωση αυτή εμένα με διέλυε. Εννοείται πως όταν ήρθαν τα παιδιά οι αλλαγές στα σχέδια ήταν μια σχεδόν καθημερινότητα. Όπως ξέρουμε, όταν έχεις μικρά παιδιά, πολύ λίγα πράγματα μπορείς να προγραμματίσεις πραγματικά, γιατί μια μίξα, ένας πυρετός, μια γαστρεντερίτιδα περιμένουν πάντα τις μέρες που έχεις κανονίσει κάτι. Όπως είπα, καθώς τα χρόνια περνούσαν και άρχισα να καταλαβαίνω πως ο τρόπος που αντιμετώπιζα αυτές τις ματαιώσεις κάτι δεν πήγαινε καλά. Άρχισα λοιπόν λίγο να το ψάχνω, άρχισα λίγο να διαβάζω και να βλέπω ποιος ουσιαστικά είναι από την πλευρά του χριστιανού, από την πλευρά του χριστιανικού τρόπου ζωής, ποιος είναι ο τρόπος που χρειάζεται, ο σωστός τρόπος αντιμετώπισης αυτών των καταστάσεων. Γιατί η αλήθεια είναι πως δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος που να μην έχει ματαίωση σε κάτι. Είδα λοιπόν μέσα από αυτά που διάβασα ότι ουσιαστικά αυτό που ξεχνάμε μέσα στην καθημερινότητά μας είναι ότι ακριβώς αυτή η καθημερινότητα είναι ένα δώρο. Ένα δώρο από τον Θεό. Εμείς προσπαθούμε μέσα σε αυτή την πορεία της καθημερινής μας ζωής να ρυθμίζουμε τα περισσότερα πράγματα, να τα προγραμματίζουμε, και αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό. Όμως αυτό που παρατήρησα στη δική μου ζωή βασικά είναι ότι μέσα σε όλο αυτό το προγραμματισμό, μέσα σε όλο αυτό το σχεδιασμό όνειρων, μέσα σε όλο αυτό το σύστημα που έφτιαχνα, συνήθως ξεχνούσα να βάλω μέσα στο πλάνο και το Θεό και τι ήθελε εκείνος από μένα στη δεδομένη χρονική στιγμή. Υπάρχει ένα βιβλικό χωρίο που περιγράφει ακριβώς αυτό. Στην καθομιλουμένη το λέμε πιο πολύ ότι ο άνθρωπος σχεδιάζει και ο Θεός γελάει, αλλά η Γραφή το λέει πολύ πιο ωραία. Του ανθρώπου μελετάει η καρδιά τι πρόκειται να κάνει, αλλά τα βήματά του τα κατευθύνει ο Κύριος. Όταν τα σχέδιά μας ναυαγούν ή ακυρώνονται, αφού ξεπεραστεί η αρχική απογοήτευση, αρχίσουμε να αναζητούμε και να ερευνούμε
ποια είναι η κατεύθυνση στην οποία μας πηγαίνει. Τι δηλαδή οι προσπάθειες μου να περάσω σε διάφορους διαγωνισμούς που έκανα για πάρα πολλά χρόνια δεν είχαν αποτέλεσμα. Γιατί παρόλη την προσπάθεια και την επιμέλεια και τον κόπο όλοι οι υπόλοιποι περνούσαν στις εξετάσεις και εγώ όχι. Αυτό ήταν ένα ερώτημα που για πάρα πολλά χρόνια, ερώτημα που ερχόταν και ξαναρχόταν στο μυαλό μου και αναρωτιόμουν γιατί ο Θεός εμένα με δοκιμάζει με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια το σωστό ερώτημα τελικά δεν ήταν γιατί με δοκίμαζε ο Θεός με αυτόν τον τρόπο, αλλά τι ακριβώς ήθελε από μένα ο Θεός σε εκείνη την περίοδο της ζωής μου. Όταν συστηματικά άλλαξε η μορφή του ερωτήματος, τότε βρήκα και τις απαντήσεις. Δεν θα πω τις λύσεις, όμως τις απαντήσεις που μπόρεσαν μάλλον να αλλάξουν τον τρόπο που αντιμετώπιζα όλα αυτά τα οποία συνέβαιναν. Γιατί εκτός από την επαγγελματική φυσικά ζωή, όπως όλοι μας, υπήρχαν και άλλα θέματα και άλλα πιο προσωπικά θέματα τα οποία υπήρχαν ματαιώσεις, στα οποία δεν πήγαιναν καλά, στα οποία προσπαθούσαμε, γίνονταν από όλες τις πλευρές έτσι ενέργειες και τελικά δεν ευωδώνονταν. Ο Θεός είναι πάρα πολύ καλός μαζί μας και στην πραγματικότητα δεν μπορούμε να καταλάβουμε καν πόσο πολύ καλός είναι και πόσο πολύ μας αγαπάει, γιατί δεν μπορούμε να τον συλλάβουμε στο μυαλό μας. Όταν αυτό άρχισα να το χωνεύω, μπορεί να μην δόθηκαν λύσεις ή μπορεί κάποια πράγματα να εξακολουθούσαν να ματαιώνονται και να εξακολουθούσαν να με πληγώνουν. Με βοήθησε πάρα πολύ στο να αλλάξω εντελώς τον τρόπο που αντιμετώπισα όλη αυτή τη διαδικασία. Το πώς όταν τα σχέδια αλλάζουν, όλη αυτή η αλλαγή δεν θα με διαλύσει, αλλά απλά θα γίνει ακόμα ένα σκαλοπάτι για να πάω παρακάτω. Εξάλλου, υπάρχει μια φράση μέσα στο Πάτερ ημών, μέσα στην Κυριακή προσευχή, την οποία είναι η πιο απλή προσευχή που νομίζω όλοι λέμε καθημερινά. Είναι πολύ απλή φράση, το γεννηθείτε το θέλημά σου. Εάν μέσα στα σχέδια που κάνουμε ξεχνάμε να βάλουμε και την παράμετρο Θεός και θέλημα του Θεού για τη ζωή μας, ουσιαστικά ξεχνάμε αυτό για το οποίο προσευχόμαστε, δηλαδή να γίνει το θέλημα του Θεού. Όλα αυτά βέβαια είναι πολύ ωραία θεωρητικά και μπορούν να βοηθήσουν στο να αλλάξουμε τον τρόπο τον οποίο σκεφτόμαστε. Όμως, εμένα μου γινόταν πάντα ένα ερώτημα, το οποίο με απασχολούσε με την έννοια ότι εντάξει, δεν θα κάνω σχέδια μόνη μου, αλλά τότε όλη αυτή η ελευθερία που λέμε ότι έχουμε οι άνθρωποι, πού ακριβώς είναι, πού έγκυται? Άμα δεν μπορώ να κάνω προγραμματισμό και δεν μπορώ να έτσι, ας πούμε, επιλέξω την πορεία μου, η ελευθερία μου πού είναι? Πάλι, μέσα από τα διάφορα διαβάσματα που έκανα, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι η ελευθερία μας έγκυται ακριβώς σε αυτό, δηλαδή στην επιλογή που έχουμε. Να επιλέξουμε να ζούμε μία ζωή στην οποία να αναζητούμε το θέλημα του Θεού για εμάς και ουσιαστικά τον τρόπο με τον οποίο ο Θεός μας οδηγεί στη σωτηρία μας μέσα από τις καθημερινές καταστάσεις της ζωής μας και μέσα από τις επιλογές τις οποίες ανά πάσα στιγμή καλούμαστε να κάνουμε και οι οποίες δεν είναι καθόλου θεωρητικές αλλά είναι πάρα πολύ πρακτικές, όπως για παράδειγμα τι επάγγελμα θα κάνω, ποιον άνθρωπο θα επιλέξω για σύντροφό μου, πού θα μείνω,
Θα μάθω να οδηγώ ή δεν θα μάθω να οδηγώ? Θα κάνω κινήσεις να είμαι ανεξάρτητη ή δεν θα κάνω, ή θα προτιμήσω μια ζωή πιο εξαρτημένη? Με ποιον τρόπο θα αναθρέψω τα παιδιά που μου στέλνει ο Θεός? Θα τα αναθρέψω κοντά του? Θα τα αναθρέψω βασισμένη μόνο στις προσωπικές μου επιλογές? Θα διαβάσω κάποια βιβλία? Ποια βιβλία είναι αυτά που θα διαβάσω? Πώς επιλέγω να τρέφουμε? Πώς επιλέγω να φροντίζω το σώμα μου? Πώς επιλέγω να διαχειριστώ τα χαρίσματα που μου έχει δώσει ο Θεός? Θα είναι μόνο για το προσωπικό μου όφελος ή θα τα αξιοποιήσω για να γίνω πιο χρήσιμο μέλος της κοινωνίας? Όλα αυτά είναι θέματα και ερωτήματα τα οποία νομίζω ότι δεν υπάρχει κανένας άνθρωπος που να μην τα έχει αντιμετωπίσει στη ζωή του. Διαβάζοντας βρήκα ένα πάρα πολύ ωραίο απόσπασμα από ένα βιβλίο του πατρός Λεύ Ζιλέ. Όλες τις παραπομπές και από τα γεωγραφικά χωριά και από τα βιβλία που θα σας διαβάσω μπορείτε να τα δείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτό λοιπόν το απόσπασμα που διάβασα για την ελευθερία του πατρός Λεύ Ζιλέ νομίζω ότι απαντά με πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Εμένα τουλάχιστον έτσι μου έδωσε πολύ, με ανάπαυσε πάρα πολύ αυτό και άλλο ένα απόσπασμα. Θα σας το πω λίγο πιο μετά. Γράφει λοιπόν ο συγγραφέας: η αναζήτηση της Θείας Κατευθύνσεως που θέλουμε να αποκαλυφθεί μέσα μας δεν θα πρέπει να εκφυλιστεί σε ατομικιστική αυταπάτη. Βρισκόμαστε σε αυταπάτη αν στηριζόμαστε δίθεν εσωτερικές αποκαλύψεις ώστε να ενεργούμε αντίθετα με το Ευαγγέλιο. Μέσα στη διδασκαλία της Εκκλησίας θα βρούμε τον ασφαλή κανόνα που σταθεροποιεί τα όρια της ελευθερίας. Κάθε μέρα και κάθε ώρα και κάθε λεπτό μου μεταφέρουν το Θείο θέλημα με τη μορφή των γεγονότων και των καταστάσεων που συναντώ. Το να δεχθώ αυτό το Θείο θέλημα που σηματοδοτεί η στιγμή είναι κάτι περισσότερο από απλή υπομονή. Σημαίνει ότι αφήνομαι όπως το παιδί στα χέρια του πατέρα. Αυτή η οπτική που ουσιαστικά αναδεικνύει ότι κάθε στιγμή της ζωής μας είναι γεμάτη από την παρουσία του Θεού, αν το σκεφτούμε, δίνει ένα εντελώς διαφορετικό νόημα στη ζωή μας. Δηλαδή, ακόμα και το αν το ότι ο Ανδρέας είχε πυρετό και εγώ, ενώ τα είχα όλα πλανάρει, είχα βρει φόρεμα, είχα φτιάξει τα μαλλιά μου, είχα κάνει σχέδια να περάσουμε χρόνο με πολύ αγαπημένα πρόσωπα, ακόμα και το γεγονός αυτό ότι ακυρώθηκε κάτι που πραγματικά προσμονούσε πάρα πολύ καιρό, μέσα σε αυτή την περίσταση μπορώ να ψάξω να βρω ποιο είναι το θέλημα του Θεού για μένα αυτή τη μέρα. Γιατί μου χαρίστηκαν αυτές οι ώρες, πώς μπορώ να τις αξιοποιήσω? Μήπως μπορώ αυτές τις ώρες που μου χαρίστηκαν να τις αξιοποιήσω για να κάνω κάτι το οποίο εδώ και καιρό παρακαλούσα να βρω χρόνο για να το κάνω? Η ακύρωση των συναντήσεων που είχα με διάφορες φίλες μπορεί να έγιναν αφορμή, ναι μεν να στεναχωρηθώ γιατί περίμενα πώς και τι μετά από πολλούς μήνες να βγω μια ωραία βόλτα στη στολισμένη Αθήνα, να περάσω όμορφα, να γεμίσω τις μπαταρίες μου, αλλά τελικά οδήγησα σε κάποιες άλλες συναντήσεις που με ωφέλησαν εξίσου πάρα πολύ. Δηλαδή, τι θέλω να πω? Ότι ουσιαστικά, και να πω και κάτι ακόμα πιο σημαντικό, σας έλεγα προηγουμένως ότι για πολλά χρόνια προσπαθούσα στην επαγγελματική μου ζωή μέσα από διάφορες εξετάσεις
διάφορους διαγωνισμούς, πάρα πολλές προσπάθειες, πάρα πολύ προσωπικό αγώνα, πάρα πολύ διάβασμα. Προσπαθούσα να ακολουθήσω κάποιους συγκεκριμένους επαγγελματικούς δρόμους. Και όλες οι προσπάθειες αποτύχαναν. Και μάλιστα σε σημείο που έλεγες κυριολεκτικά για, ας πούμε, τόσο. Και έλεγε, γιατί. Τελικά, η ζωή μου έδειξε ότι καταρχάς εκείνη τη χρονική περίοδο, εκείνες τις χρονικές περιόδους μάλλον, έπρεπε να είμαι στο σπίτι μου. Δεν έπρεπε να είμαι μακριά από το σπίτι μου. Ήρθαν έτσι τα πράγματα, δηλαδή, μέσα στην πορεία των χρόνων, που το ερώτημα του γιατί απαντήθηκε και για τη χρονική στιγμή στην οποία γινόταν αυτή η ματέωση, αλλά και για το μέλλον. Αυτό δηλαδή που λέει στον προφήτη Ιερεμία, που το είχα ανεβάσει σε ένα βιντεάκι για τα γενέθλιά μου, που λέει ότι έχω κάνει σχέδια για σας και θέλω την ευημερία σας και όχι την καταστροφή σας, θέλω να αποκτήσετε το μέλλον που ελπίζετε. Έτσι λέει μέσα ο Θεός μέσα από τον προφήτη. Αυτό λοιπόν, αν έχουμε αυτή την οπτική ότι μέσα σε κάθε γεγονός και κάθε περίσταση που έχετε στη ζωή μας προσπαθούμε να δούμε τι θέλει από εμάς εκείνη την περίοδο ο Θεός, εκείνη τη δεδομένη στιγμή, αυτό όλο αλλάζει τελείως όλο το σκεπτικό που έχουμε για τα πάντα. Εδώ πάλι βέβαια γεννιέται ένα άλλο ερωτηματάκι που έχει να κάνει με το πεπρωμένο, με την ηρμαμένη, δηλαδή άρα όλα, ας πούμε, έχουν κάποιο λόγο, όλα είναι προκαθορισμένα και ό,τι επιλογή και αν κάνουμε δεν έχει νόημα, γιατί υπάρχει το πεπρωμένο. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος με πάρα πολύ μεγάλη σαφήνεια μας λέει ότι δεν υπάρχει τίποτα τέτοιο. Μάλιστα όλο αυτό με την τύχη, το πεπρωμένο κλπ. Είναι κατασκευάσματα του εναντίου για να μας απομακρύνουν ακριβώς από το πολύ μεγάλο που υπάρχει, που είναι η πρόνοια του Θεού. Αυτό λοιπόν που υπάρχει είναι η πρόνοια του Θεού. Η αλήθεια είναι ότι σε όλη αυτή τη σύγχρονη θετική ψυχολογία και όλα αυτά τα popular psychology και λοιπά που υπάρχουν το τελευταίο διάστημα, πάρα πολύ ανεπτυγμένα, υπάρχει πολύ μεγάλη, σε πολλές περιπτώσεις, διαβάζουμε διάφορα τσιτάτα ότι αν σκεφτείς θα το πετύχεις, ότι ονειρέψου και θα το καταφέρεις και όλα αυτά τα σχετικά. Και βασικά το πρόβλημα με όλα αυτά δεν είναι ότι μας προκαλούν να είμαστε θετικοί και να έχουμε αγωνιστικό φρόνημα κλπ. Το πρόβλημα με όλα αυτά είναι ότι ουσιαστικά βγάζουμε μέσα από το πλάνο τελείως το Θεό. Η εμπιστοσύνη στην πρόνοια του Θεού και η ανακάλυψη του θελήματός του μέσα σε κάθε περιστατικό είναι σαν να έχεις πάντοτε πίσω σου ένα λιμάνι. Και άλλο ένα ερώτημα που προκύπτει, το οποίο επίσης με απασχολούσε και το είχα πάντα στο μυαλό μου σε όλους τους προβληματισμούς που είχα, είναι ότι ναι, στην πρόνοια του Θεού, ναι, στον ανακαλύπτουμε το θέλημά του, εμείς τελικά έχει νόημα να παίρνουμε καμία πρωτοβουλία ή ούτως ή άλλως ό,τι και να αποφασίσουμε τελικά θα γίνει αυτό που θέλει ο Θεός. Πάρα πολλά περιστατικά μέσα από την Αγία Γραφή μας αποδεικνύουν το ακριβώς αντίθετο. Αλλά τώρα με αφορμή τα Χριστούγεννα που διάβαζα έτσι κάποια κειμενάκια, διάβασα ένα κείμενο που μιλάει σχετικά με την προσκύνηση των μάγων, το οποίο πραγματικά με ενθουσίασε. Το έχει γράψει ο μακαριστός επίσκοπος Αχελώου Ευθύμιος, που μιλάει ακριβώς για αυτή την πρωτοβουλία του ανθρώπου σε σχέση με την πρόνοια του Θεού. Λέει λοιπόν ότι μετά τη γέννηση ο Ιωσήφ αποφάσισε, έκρινε
ότι θα έπρεπε να μείνουν για ένα χρονικό διάστημα ακόμα στη Βιθλεέμ με την Παναγία και το Νεογέννητο Χριστό. Για διάφορους λόγους, γράφει ο συγγραφέας, και γιατί ήταν πιο κοντά τα Ιεροσόλυμα για το σαραντισμό του Χριστού κλπ. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, βρήκαν και προσκύνησαν τον Χριστό οι μάγοι η Βιθλεέμ, στην πόλη του Δαβίδ. Και λέει λοιπόν ο συγγραφέας κάτι φοβερό, το οποίο σας το διαβάζω γιατί έχει σημασία να το διαβάσω έτσι όπως το λέει. Η πρόνοια του Θεού και η εμπιστοσύνη του ανθρώπου σε αυτή δεν αποκλείει την ανθρώπινη πρωτοβουλία. Η σκέψη, η απόφαση και η ενέργεια του ανθρώπου μπροστά στα διάφορα περιστατικά της ζωής δεν αποκλείονται, αλλά περιλαμβάνονται μέσα στο σχέδιο της πρόνοιας του Θεού. Το θέλημα άλλωστε του Θεού φανερώνεται ακριβώς μέσα στις ανθρώπινες πρωτοβουλίες και προσπάθειες. Εκείνο που χρειάζεται είναι να διατηρείται ο άνθρωπος σε διαρκή εσωτερική ετοιμότητα για να συλλαμβάνει κάθε φορά τα μηνύματα του Θεού για τη ζωή του και τον κόσμο. Εμένα προσωπικά όλα αυτά με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ, γιατί πολύ συχνά βασίζομαι πάρα πολύ στις προσωπικές μου δυνάμεις. Ξεχνάω να βάζω μέσα στην καθημερινότητα το στοιχείο του τι θέλει κάθε μέρα από μένα ο Θεός. Βλέπω ότι το να είμαι χριστιανή, το να πιστεύω, δεν μπορεί να εξαντλείται μόνο στον κυριακάτικο εκκλησιασμό και στην τέλεση κάποιων άλλων θρησκευτικών καθηκόντων. Η παρουσία του Θεού μέσα στο κάθε λεπτό της ζωής μας, όσο πιο πολύ την αντιληφθούμε ότι υπάρχει, τόσο πιο εύκολη εντός εισαγωγικών πάλι γίνεται η ζωή μας. Δεν πελαγοδρομούμε μόνοι μας, ένα σκοτεινό πέλαγος. Πελαγοδρομούμε, αλλά τουλάχιστον υπάρχει ένα φως. Και δεν είμαστε μόνοι μας. Κλείνοντας αυτό το αρκετά μεγάλο βίντεο, που ελπίζω να μην σας κούρασε πάρα πολύ, θα ήθελα να ευχηθώ να αποκτήσουμε τη βεβαιότητα που έχει ο Απόστολος Παύλος, που μας λέει μέσα από την προς τους Ρωμαίους επιστολή ότι «Της αγαπώ όσοι το Θεό πάντα συνεργεί εις αγαθόν». Δηλαδή, είμαστε βέβαιοι πως αν αγαπά κάποιος το Θεό, ο Θεός κάνει τα πάντα να συνεργούν στο καλό του. Με αυτή την ευχή εύχομαι να πορευόμαστε. Γράψτε μου στα σχόλια αν και εσείς έχετε παρόμοιες ανησυχίες, παρόμοια ερωτήματα. Ευχαριστώ που με ακούσατε. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να μας βρείτε στο Instagram, στο Spotify και φυσικά στο mamayaspiti.gr. Σας φιλώ. Αντίο.